Ένα σαλατιένα. Αυτά τεράστια. Είναι τεράστιο. Τη μεγάλη ή τη μικρή την τούπα? Το σημάδι. Το σημάδι. Ελάτε χάρη. Πήγε στην πατούσα μου. Όλα μέσα, όλα μέσα. Όλα μέσα. Είσαι πουλάκι μου ακόμα. Πού είσαι που μου κάνεις τέτοιες κόντρες? Όλα μέσα. Πάρε τα μάτια, τα μάτια, το ένα μάτι, το ένα. Άρε Σάκη τι χάνεις, άρε Σάκη τι χάνεις. Οι καπετάνισσες ψαράδισσες αυτές.